Φωτιά στις τιμές των καυσίμων έβαλε ο φόρος κατανάλωσης που ισχύει από χθες και στα πρατήρια της Μαγνησίας. Η τιμή της αμόλυβδης βενζίνης, που δεν ξεπερνούσε το 1 ευρώ και 20 λεπτά μέχρι και πριν από λίγες μέρες, διαμορφώνεται πλέον μεταξύ 1 ευρώ και 19 λεπτών και 1 ευρώ και 35 λεπτών το λίτρο. Καλείται ο εργαζόμενος να βάλει πλάτη. Συνέχεια μια ζωή αυτό ακούμε. Περικοπές, παγώματα. Τι θα γίνει πάλι, δηλαδή. Δεν μπορούν να... γνωστοί βάζουν πλάτη, έτσι, όλοι έτσι, οι ίδιοι. Δηλαδή δεν μπορούν να πιάσουν αυτούς που φάγανε τα λεφτά. Δεν μπορούν. Πάλι εμείς δεν θα το πληρώσουμε. Τι φταίνουμε εμείς. Παίρνουμε 1000 ευρώ το μήνα, από εμάς θα τα πάρουν. Στα πρατήρια του Βόλου, η ήδη μειωμένη κίνηση έπεσε ακόμη περισσότερο, με τους βενζινοπόλεμους να μην κρύβουν τον έντονο προβληματισμό τους για τη συνέχεια. Η δουλειά έχει πέσει στο κατακόρυφο. Εκεί που βάζαν το 20 τώρα έχουν φτάσει να βάζουν το 10 και 5. Απλώς μόνο και μόνο για τις απαραίτητες μετακινήσεις. Το αυτοκίνητο πλέον έπαψε να κινείται. Και δυστυχώς ο κλάδος μας περνάει τις πιο δύσκολες μέρες. Οι οδηγοί επιδίδονται πλέον σε μια συνεχή προσπάθεια αναζήτησης της χαμηλότερης τιμής στην αμόλυβδη βενζίνη και δηλώνουν ότι θα συνεχίσουν να βάζουν στα ρεζερβουάρ των αυτοκινήτων τους την ίδια ποσότητα καυσίμου που έβαζαν πριν την επιβολή του φόρου. Το ίδιο, τι να αποφύγεις. Απλώς θα κάνεις λιγότερα χιλιόμετρα. Θα κάνεις λιγότερα χιλιόμετρα με τα ίδια χρήματα. Θα πούμε σαν τον Τσιγκάνο που έλεγε 1000 έβαζα, 1000 θα βάζω. Το ίδιο δεν αλλάζει τίποτα. Δεν ικανοποιεί αυτό και τόσο, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα διαφορετικό. Τι να κάνουμε. Όταν έχω χρήματα, θα το γεμίζω το ρεζερβουάρ. Όταν δεν έχω, θα βάζω λιγότερο. Εκτιμάται ότι στα πρατήρια καυσίμων του Βόλου η κίνηση παρουσιάζει πτώση έως και 50% σε σχέση με πέρυσι. Όταν, ας πούμε, έχεις ένα υψηλό ενίκιο τους υπαλλήλους, τα κόστη είναι μεγάλα, η δουλειά είναι πεσμένη, φτάσαμε στο σημείο να μην ξέρουμε τι να κάνουμε.